Ελπίζω να ακούγομαι, να σας καλησπερίσω όλους. Ευχαριστώ που είστε κοντά μας σε μια μέρα όπως η σημερινή, που ενδεχομένως θα είχατε πολλά πράγματα να κάνετε, είναι Παρασκευή, αλλά έχετε γεμίσει αυτή την αίθουσα. Θα καλωσορίσω ευθύς αμέσως τον Πάνο Παναγιωτίδη, ο οποίος είναι δίπλα μου, είναι CEO της Grivalia Development, τον Αλέξανδρο Μουλά, ο οποίος είναι Senior Director στο κομμάτι το οικιστικό στην Λάμδα, και την Σοφία την Αθανασοπούλου, η οποία είναι διευθύντρια στο κομμάτι του χαρτοφυλακίου και των επενδύσεων για την Ορειλίνα Properties. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Μουλά, να ξεκινήσω από τους φιλοξενούμενους, καθότι είστε ο οικοδεσπότης εδώ, ευχαριστούμε, και να πάω στην κυρία της παρέας. Κυρία Αθανασοπούλου, έχετε κάνει ένα project, έχετε δημιουργήσει ένα project, το οποίο έχει σχεδιάσει το γραφείο Κούμα. Και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένα ξεχωριστό προϊόν με προστιθέμενη αξία και έχετε ξεκινήσει ήδη τις προπωλήσεις. Θα ήθελα λοιπόν να μου πείτε κάποια πράγματα γι' αυτό, καθώς και για το private club το οποίο δημιουργείται, το οποίο ουσιαστικά θα παντρευτεί με τις κατοικίες, και πώς εξελίσσεται αυτή τη στιγμή και πώς σας συμπαρασύρει το όλο έργο του ελληνικού. Ευχαριστώ πολύ και για την ευκαιρία και για την πρόσκληση. Εμείς στο ελληνικό έχουμε ένα project το οποίο είναι σε αρκετά κύρια θέση δίπλα στη Μαρίνα του Αγίου Κοσμά. Έχουμε ετοιμάσει ένα μικρό βίντεο το οποίο μπορεί να παίζει ενώ μιλάω, για να δείτε, γιατί μερικοί ίσως δεν το ξέρουν που ακριβώς είναι. Επάνω λοιπόν στη Μαρίνα του Αγίου Κοσμά έχουμε 2 οικόπεδα στα οποία αναπτύσσουμε 2 έργα, όπως είπατε, τις κατοικίες, τις οποίες σιγά σιγά θα τις δείτε να αναπτύσσονται και μπροστά σας. Τις έχουμε ξεκινήσει εδώ και περίπου 1 χρόνο και τώρα έχουν τελειώσει στα σκυροδέματα. Και ακριβώς δίπλα, κοιτάζοντας τη Μαρίνα, αναπτύσσουμε και το κλαμπ. Πιστεύουμε ότι αυτή η επένδυση, και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτή, εναρμονίζεται πλήρως με το περιβάλλον, διότι αφενός συνεχίζει το αέναν που είπε και ο κύριος Χαρδαλιάς, διότι είναι μία έκταση συνολικά και τα 2 μαζί 45 στρέμματα, με δόμηση, χάσαμε δυστυχώς τον κύριο Κωνσταντέλο, μόνο 5.000 τετραγωνικά. Οπότε είναι μια καταπράσινη όαση δίπλα στη Μαρίνα, που όπως είδατε και όπως την ξέρουμε όλοι είναι γεμάτη μπετόν χρόνια τώρα. Οπότε θεωρούμε ότι αυτό ενισχύει σημαντικά την αισθητική της ευρύτερης περιοχής. Επιπλέον, η ομάδα συμβούλων που έχουμε, πέραν του βασικού σχεδιαστή που είναι ο Κέγκο Κούμα, το Διεθνούς Φήμης Γραφείο, βλέπετε πλαισιωνόμαστε και από μια ομάδα αρκετά εξειδικευμένων συμβούλων που έχουν μάθει να δουλεύουν και να μπορούν να εντάσσουν φυσικά υλικά στο περιβάλλον, οπότε αυτό ενισχύει ακόμα περισσότερο το χαρακτήρα του sustainability που θέλουμε να έχουμε στις επενδύσεις μας. Και βέβαια και ο Κέγκο Κούμα, που προσπαθεί, που φέρνει μια νέα ανάπτυξη, εναρμονίζονται πλήρως τα δικά μας έργα και με το Riviera Galleria, που είναι του ιδίου σχεδιαστή και αναπτύσσεται στο μέτωπο της Μαρίνας. Οπότε πέραν από την αισθητική, φέρνουμε και ένα πολιτιστικό στοιχείο. Θέλω να σας πάω και λίγο στο ψητό του πράγματος και να μου πείτε μέχρι τώρα τι έχετε πουλήσει από τις ιδιοκτησίες αυτές, γιατί βλέπουμε συνεχώς ανακοινώσεις που βγαίνουν και λοιπά, οπότε και λίγο σε αυτό το κομμάτι να πάμε. Εμείς συνολικά, όπως σας είπα, είναι πολύ μικρή η ανάπτυξη, είναι 20 κατοικίες. Έχουμε πουλήσει τις 13 από αυτές. Αλλά ήθελα λίγο να σταθώ και στο πολιτιστικό στοιχείο, διότι φέρνουμε μια καινούργια αρχιτεκτονική που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ούτε στην Αθήνα ούτε στη χώρα βέβαια. Οπότε έρχεται να εναρμονιστεί με τις υπόλοιπες αρχιτεκτονικές που αναπτύσσονται στο ελληνικό και με τους άλλους διεθνείς αρχιτέκτονες, και με αυτόν τον τρόπο δημιουργεί μια καινούργια ταυτότητα. Και να πω και ένα τελευταίο, για να μην μονοπολώ Παρασκευή απόγευμα. Δημιουργούμε και ένα καινούριο προορισμό, το κλαμπ. Αυτό που είπε ο κύριος Κωνσταντέλος πριν με την κοινωνικότητα και τις ομάδες τις μεσαίες.
Πιστεύουμε ότι αυτό το κλαμπ μαζί και με τα άλλα κλαμπ που έχουν ήδη γίνει και του κυρίου Παναγιωτήδη που το 91 που έχει ήδη ανοίξει και άλλα που θα αναπτυχθούν στα νότια, θα δημιουργήσουν νέους προορισμούς. Το δικό μας θα έχει 3 εστιατόρια, θα έχει χώρους αναψυχής, θα έχει πισίνα, θα έχει γυμναστήρια, θα έχει σπα, θα έχει ό,τι έχουν τα κλαμπς και στο εξωτερικό. Και είναι μια αγορά που δεν υπάρχει στην Αθήνα. Θα έλεγα, κύριε Παναγιωτήδη, ερχόμενος αμέσως μετά σε εσάς, ότι με κάποιο τρόπο ανοίξατε το χορό. Ανοίξατε το χορό γιατί κάνατε μια επένδυση 300 εκατομμύρια, η οποία ήταν να γίνει πολύ λιγότερα στην αρχή. Αναπροσαρμόσατε το σχεδιασμό και δημιουργήσατε το One and Only αίσθηση στη Γλυφάδα. Και αμέσως μετά, λίγο καιρό αργότερα, δημιουργήσατε και το glamping, το πολυτελές κάμπινγκ που έχει δημιουργηθεί στην πλάση της Βούλας. Βέβαια, επειδή ξέρω ότι έχετε τραβήξει ενός είδους κουπί σε ό,τι επενδύσεις κάνετε, παράδειγμα είναι η πεταλή, πολύ πρόσφατα, τα έχετε πει άλλωστε, θα ήθελα λίγο να μου πείτε και κάποια πράγματα για τις προκλήσεις. Δηλαδή, εντάξει, εμείς βλέπουμε ένα έργο ολοκληρωμένο, οι επισκέπτες το απολαμβάνουν, έχετε αλλάξει όλη αυτή την περιοχή, όλο αυτό το κομμάτι των αστεριών της Γλυφάδας, αλλά και της πλάζ παραδίπλα, στη Βούλα. Όμως, νομίζω, θα ήθελα να δούμε και λίγο πίσω από αυτό. Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα πω ότι όραμα και στόχευση της Γκριβάλια είναι να δημιουργήσει ένα χαρτοφυλάκιο στον ξενοδοχειακό τομέα υψηλής ποιότητας και νομίζω ότι αυτό αντανακλάται από τα ξενοδοχεία μας που ήδη λειτουργούν, το One and Only, το Riviera 91, το Amman Zoe, το Olympus Nausa, το Avant Mare, αλλά και αυτά που σχεδιάζουμε, όπως είναι το Six Senses που θα γίνει στους Πεταλιούς ή το Mandani που πρόκειται να γίνει στη Μύκονο. Η αλήθεια είναι ότι η εταιρεία είδε πολύ νωρίς τις ευκαιρίες στο παραλιακό μέτωπο και ήδη πριν τον COVID, το 2018, αποφάσισε να επενδύσει στα αστέρια της Γλυφάδας. Και νομίζω ότι αυτό που πραγματικά που οδήγησε αυτή την απόφαση ήταν ότι, ίσως να μην είναι γνωστό, αλλά τα αστέρια της Γλυφάδας είναι μια έκταση 300 στρεμμάτων δίπλα σε μια πόλη που λέγεται Γλυφάδα. Αυτό είναι ένα μοναδικό χαρακτηριστικό και μια πρόκληση βέβαια ως συγχρόνως, που μας οδήγησε να έχουμε ένα όραμα να φτιάξουμε το πρώτο city resort στην περιοχή. Ένα εμβληματικό city resort. Και η αλήθεια οι προκλήσεις ήταν πάρα πολλές. Ίσως η μεγαλύτερη, ότι έπρεπε να χωρέσουμε σε ένα κουστούμι περιγραμμάτων κτηρίων που είχε φτιαχτεί από το 1960 και εκεί πέρα να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε ένα λειτουργικό resort της σύγχρονης εποχής. Αυτό νομίζω ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση που ανέλαβε η εταιρεία και αυτό οδήγησε, αν θέλετε, και στις μεγάλες καθυστερήσεις του έργου, αλλά και στον απροσαρμοσμένο προϋπολογισμό. Άρα, τι πρέπει να έχει στο μυαλό του ένας επενδυτής όταν ξεκινάει ένα μεγάλο project? Φαντάζομαι και η Λάμδα τα έχει αντιμετωπίσει κατά καιρούς, τα έχει πει ο κύριος Αθανασίου, CEO της Λάμδα. Τι πρέπει να έχει κάνει στο μυαλό του? Υπομονή, συστηματική προσπάθεια και τελικά νομίζω το αποτέλεσμα, τουλάχιστον το δικό μας, μας έδειξε πραγματικά ότι είναι ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα αυτό που βγήκε στο One and Only. Σε αυτή την έκταση έχουν δημιουργηθεί 22.000 τετραγωνικά, πραγματικά ένας εξαιρετικός χώρος, ένα εμβληματικό resort που πραγματικά είναι εξαιρετικά ανταγωνιστικό σε σχέση με ό,τι μπορεί να βρει κανείς στην Ισπανία, στην Τουρκία αλλά και σε άλλες περιοχές του κόσμου. Κύριε Μουλά, μένω συμπτωματικά ακριβώς στην περίφραξη του ελληνικού, στον άλυμο, δίπλα στο ρέμα Τραχώνων. Και από εκεί, νομίζω είναι ένα από τα πρώτα της Little Athens που έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Βλέπω το Promenade Heights που έχει κάνει το 314 Architecture Studio του Παύλου Κατσέφιλη. Βλέπω διαβασμένος πολύ. Επομένως, θα ήθελα λίγο να μου δώσετε την αίσθηση πώς κυλάει το κομμάτι που έχει να κάνει με τα οικιστικά. Πότε θα είναι έτοιμο το Promenade Heights, πότε θα είναι έτοιμα τα ήδη σχεδιασμένα διαμερίσματα της Little Athens και λίγα πράγματα για τον πύργο που είναι νομίζω στον 23ο. Στο τρίτο. Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι χαρά πάντα να φιλοξενούμε ωραία events. Είναι σαν να είμαι στο γραφείο βασικά. Γιατί η ομάδα... Και παρένθεση, είναι πλέον και το ψηλότερο κτίριο της Ελλάδας, γιατί έχει ξεπεράσει τα 100 μέτρα, ξεπερνώντας δηλαδή τον πύργο των Αθηνών. Πρώτος είναι ο πύργος του Ελληνικού, ακολουθεί ο πύργος των Αθηνών και μετά ο πύργος του Πειραιά που είναι στη τρίτη θέση. Σωστά.
Καταρχάς, καλώς ήρθατε στο Experience Center. Ευχαριστώ. Έχουμε την τιμή πάντα η ομάδα δικιά μου, η εμπορική διεύθυνση, να καθόμαστε ακριβώς πίσω από τις δύο πόρτες εδώ πέρα. Οπότε, εδώ είναι ο χώρος που φιλοξενούμε όλους τους πελάτες, εδώ είναι ο χώρος που κάνουμε πολύ ωραία events. Και εδώ είναι ο χώρος ο οποίος ουσιαστικά δίνει την ευκαιρία σε όλους, πελάτες σημεί, οικογένειες, σχολεία, εταιρείες, να έρθουν να επισκεφτούν, να κάνουν events, καλή ώρα όπως αυτό το οποίο κάνουμε αυτή τη στιγμή, αλλά και να παίξουν στο πάρκο, το Experience Park που είναι ακριβώς απ' έξω, είναι 70 στρέμματα. Είναι ο πρώτος χώρος που άνοιξε εντός του ελληνικού μετά από το κλείσιμό του, πριν από 20 περίπου 5 χρόνια, και ήδη έχουμε πάνω από 4 εκατομμύρια επισκέπτες. Από πάρτι, συναυλίες, yoga classes, βόλτες, παιχνίδια στο πάρκο κτλ. Είναι ένας εξωτερικός χώρος, οπότε δείχνει κιόλας για την τεράστια επιθυμία αλλά και την έλλειψη που υπάρχει, θα έλεγα συνολικότερα στην Αθήνα, για τέτοιους χώρους. Πρόγευση βέβαια αποτελεί, γιατί θα είναι πάρα πολλά περισσότερα τα στρέμματα πάρκου που θα δημιουργηθούν, έτσι. Είναι μέρος των 2 εκατομμυρίων τετραγωνικών μέτρων που είναι το The Lincoln Park, που είναι, τα έχουμε πει, αλλά νομίζω αξίζει, όλοι ξέρουμε είναι 1,5 φορά περίπου το μέγεθος του Hyde Park στο Λονδίνο, για να δώσουμε λίγο τα μεγέθη, και μικρότερο λίγο από το Central Park. Άρα είναι ένας τεράστιος χώρος που μέσα θα έχουμε αθλητικές εγκαταστάσεις, events, ανοιχτούς χώρους κτλ. Τώρα, να πάμε στα οικιστικά. Να δώσουμε λίγο τον τόνο καταρχάς στο ελληνικό, το οποίο είναι μια πόλη των 15 λεπτών, δηλαδή μπορείς να κάνεις τα πάντα εντός 15 λεπτών από το κέντρο του. Με τα 50 χιλιόμετρα ποδηλατόδρομων, πεζοδρόμων, δίκτυο εσωτερικά εντός του ελληνικού, είναι ένα μοναδικό έργο σε παγκόσμια κλίμακα. Είναι μοναδικό γιατί δεν γίνεται, έχουμε ίσως δει, ακούσει άλλα έργα στη Μέση Ανατολή κτλ., τα οποία όμως είναι συνήθως στη μέση του πουθενά. Το ελληνικό είναι σε ένα από τα πιο σημαντικά και privileged σημεία που υπάρχουν σε μια ευρωπαϊκή πρωτεύουσα, πάνω στο νερό, στο πιο prime κομμάτι. Οπότε είμαστε αρκετά ευλογημένοι που το έχουμε. Από τα 10.000 σπίτια που θα έχουμε στο ελληνικό, άρα μιλάμε για μια πόλη περίπου 25.000 κατοίκων, που είναι σε όλη την ανάπτυξη του έργου, και αυτό είναι μόνο το οικιστικό κομμάτι. Έχουμε και άλλα προφανώς, όπως γνωρίζετε, ξενοδοχεία, γραφεία, μουσεία, τη μαρίνα, το πάρκο κτλ. Τα 1.500 περίπου από αυτά, με 2.000 πλέον, γιατί έχουμε ξεκινήσει να πουλάμε και οικόπεδα και να βάζουμε και third party developers, καλή ώρα όπως είστε μπρίνκε. Άλλα 500, κοιτάμε γύρω στα 2.000 κατοικίες, τα οποία θα παραδοθούν, το μεγαλύτερο κομμάτι ξεκινώντας από 1 χρόνο από σήμερα, που είναι τα The Cove Residences, που είναι τα κτίρια που βλέπετε, τα διόροφα, όπως έχεις από Πειραιά προς την Κλειφάδα στο δεξί χέρι. Το μεγαλύτερο κομμάτι και ο μεγαλύτερος όγκος το 2027 και κάποια το 2028. Και έχετε επιταχύνει και τις διαδικασίες φτιάχνοντας τη CBU, έτσι, την νέα μονάδα Construction Business Unit, που είναι ουσιαστικά μια κατασκευαστική εταιρεία της Λάμδα, για να βοηθήσει στην ταχύτερη εξέλιξη του έργου. Ακριβώς. Λόγω της ανάγκης και της έλλειψης και εργατικό χεριό κτλ., αλλά και λόγω του όγκου του έργου, έχει απόλυτο νόημα. Αυτό είναι ένα business unit το οποίο φτιάξαμε κτλ., αλλά και φτιάχνουμε και άλλα business units, τα οποία λόγω του scale του project τα έχουμε χτίσει ή χτίζονται αυτή τη στιγμή, είτε αυτό λέγεται property και facility management, είτε λέγεται real estate services. Οπότε αυτά είναι κάτι τα οποία φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή. Για να απαντήσω τώρα στην ερώτηση, τα promenade heights, τα οποία είναι 80 διαμερίσματα, 79 διαμερίσματα μάλλον, θα είναι έτοιμα περίπου στα μέσα στο πρώτο εξάμηνο του 2027. Ο πύργος το ίδιο, άρα μιλάμε, και ξαναπάω λίγο, από τα 10.000 σπίτια, τα 1.500 με 2.000 είναι στην πρώτη φάση. Έχουμε βγάλει στην αγορά τα 800 περίπου 50 διαμερίσματα και κάποιες βίλες, 27 βίλες στο παραλιακό μέτωπο, εκ των οποίων έχουμε πουλήσει 782 διαμερίσματα, που είναι πάνω από 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ πωλήσεις τα τελευταία περίπου 3 χρόνια. Οπότε αυτό είναι το landscape. Όλα τα έργα αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου 14 εργοτάξια σε όλο το έργο του ελληνικού, όχι μόνο οικιστικά, το Riviera Galleria, το Riviera Tower, τις βίλες, τα The Cove Residences, το Little Athens, αλλά καθώς επίσης και το εμπορικό κέντρο, το οποίο είναι ακριβώς από πίσω, το The Lincoln Mall, με τα 160.000 τετραγωνικά μέτρα και άλλα πολλά. Οπότε είναι ένα μεγάλο εργοτάξιο. Θα απευθύνω το ίδιο ερώτημα και στην κυρία Αθανασοπούλου αλλά και στον κύριο Μουλά. Ποιοι είναι οι αγοραστές σας έως τώρα? Δηλαδή, σε ποιους κυρίως έχετε απευθυνθεί, ποιοι έχουν ανταποκριθεί ως προς τις εθνικότητες αλλά και το προφίλ? Και δώστε μας, αν θέλετε, μια εικόνα πάνω σε αυτό. Εντάξει, εμείς νομίζω έχουμε την ίδια ανθρωπογεωγραφία που έχει περίπου και η Λάμδα, αλλά σε μικρότερη έκταση λόγω και του μεγέθους της ανάπτυξης. Δηλαδή έχουμε και Έλληνες, έχουμε και ξένους και
ελληνοξένους, οπότε είναι μία μίξη. Δεν μπορώ να πω ότι έχουμε κάποια συγκεκριμένη περιοχή που μας στοχεύει, διότι είναι επειδή ακριβώς είμαστε και πάνω στη Μαρίνα, είναι ένα ακίνητο ιδιαίτερης προβολής. Οπότε κάποιος με το που θα ψάξει το ελληνικό, με το που θα δει τι υπάρχει, που είναι από οπουδήποτε αυτός, αμέσως θα μας εντοπίσει. Συνεπώς δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει κάποια συγκεκριμένη εθνικότητα η οποία μας προτιμά. Σίγουρα έχουμε πολλούς με ελληνικές ρίζες, ακόμα και αν δεν είναι Έλληνες, και λόγω και του project. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποια συγκεκριμένη εθνικότητα. Κύριε Μουλά, ποια είναι η ανθρωπογεωγραφία η δική σας? Το σημαντικό να πούμε είναι ότι καταρχάς έχει να κάνει με τον τύπο του έργου. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό είναι από τις βασικές αρχές σχεδιασμού, είτε λέγεται αυτό phasing, είτε λέγεται το προϊόν που θα βγάλουμε, γιατί για να πετύχει το ελληνικό θα πετύχει μόνο αν μπορεί να απευθυνθεί σε πολύ μεγάλο κοινό εγχώριο καταρχάς, σε κοινό το οποίο θα αγοράσει μια κατοικία, θα νοικιάσει μια κατοικία και θα μείνει στο σπίτι. Οπότε βασικός στόχος κιόλας όλο αυτό που συζητάμε και της στρατηγικής είναι αυτή ακριβώς. Πάμε λίγο σε αριθμούς. Άρα εννοείται by project, λέγοντας ότι ας πούμε διαφορετικό είναι το προφίλ αυτών που θα πάνε στις Cove Villas, στα Cove Residences και στη Λιτλάδα. Το κοινό, ακριβώς. Όλο το παραλιακό μας μέτωπο, το οποίο είναι μόνο 300 σπίτια, 27 βίλες, 173 διαμέρισματα στο Riviera Tower και 115 τα The Cove Residences, συν τα Branded Residences τόσο στο Mandarin όσο και στο Marina Hotel όσο και στο έργο της Ορειλίνα, είναι ένα μικρό δείγμα στο σύνολο. Και επειδή ακούμε κιόλας και πολλούς πελάτες, ειδικά στην αρχή τώρα, επειδή έχει γίνει αρκετή δουλειά στο awareness και να καταλάβει λίγο ο κόσμος τι είναι το ελληνικό, σίγουρα δεν θες να χαρακτηριστείς μόνο από το πολύ ακριβό και πολύ exclusive. Άρα range τιμών εκεί που παίζετε. Θα σας πω λίγο καταρχάς το προφίλ των αγοραστών που έχει πάρα πολύ σημασία. Έχουμε αυτή τη στιγμή 16-17 πελάτες οι οποίοι έχουν κάνει register μαζί μας που θέλουν να αγοράσουν σπίτι στο ελληνικό. Ένα 60 περίπου με 65% είναι η εγχώρια αγορά, domestic τους χαρακτηρίζουμε, η οποία πρακτικά αυτή είναι το μεγαλύτερο κομμάτι Έλληνες που μένουν Αττική, αλλά και επαρχία, αλλά και έχει ένα κομμάτι που είναι expats. Είναι expats και αυτό είναι επίσης ένα σημαντικό που αλλάζει και το προφίλ όλους των νοτίων προαστίων και αλλάζει και το προφίλ και το αγώνες γενικότερα της Αθήνας αλλά και της χώρας. Και θα πούμε για τα κίνητρα τώρα που έχει αρκετό ενδιαφέρον. Ένα 20-25% είναι η ελληνική διασπορά. Άρα μιλάμε για Έλληνες που έχουν φύγει στο εξωτερικό και μένουν από Αυστραλία, Αμερική και κυρίως στη Βόρεια Αμερική, αλλά και Καναδά, Middle East, στη Μέση Ανατολή, Λονδίνο, Μονακό, Ελβετίες. Αλλά και το άλλο κομμάτι, ένα 15-20% που είναι internationals. Οι περισσότεροι αυτών έχουν κάποιο link και δεσμό με τη χώρα, είτε σχέση business-wise, έχουν έρθει, έχουν επισκεφτεί, τους αρέσει, οπότε όλοι θέλουν να μπουν. Ένα από τα βασικά κομμάτια που πάει επίσης λίγο και που κοιτάμε και εμείς στο προφίλ των αγοραστών, γιατί αυτό κάνει drive πάρα πολύ και το τι σπίτια και το τι έργα θα αναπτύξουμε, έχει να κάνει με το motivation. Για ποιο λόγο αγοράζουν. Ένα 41% αγοράζει για επένδυση. Άρα το 41% αυτό είναι άνθρωποι που παίρνουν είτε για να μισθώσουν, είτε για να πάρουν το capital appreciation, δηλαδή την υπερεκτίμηση του αρχικού κεφαλαίου, είτε αγοράζουν για λόγους οικογένειες που θέλουν να κρατήσουν κτλ., για legacy στα παιδιά τους. Το 1 τρίτο, περίπου 35% αγοράζουν για κύρια κατοικία, άρα είναι αυτοί οι άνθρωποι που θα έρθουν και θα μείνουν στο ελληνικό. Ένα 20% αγοράζουν για εξοχική και έχουμε ένα πολύ μικρό κομμάτι που είναι trophy buyers που λέμε, που είναι μόλις 3% και αυτό είναι αυτό το οποίο πρακτικά, γιατί αυτά τα έργα, Riviera Tower, το έργο της Ορειλίνα, αλλά και οι βίλες είναι πραγματικά trophy assets. Έτσι. Άρα έχει άλλο κίνητρο, άλλο προορισμό. Άρα για μας σημαντικό, ξεκινάμε ας πούμε στο Riviera Tower, 93% Έλληνες, 7% ξένοι. Στα The Cove Residences 80% Έλληνες, 20% ξένοι. Στα έργα του Little Athens αυτό αρχίζει να αλλάζει. Άρα πηγαίνει προς το 60-65% ελληνική αγορά, 30-35% η ξένη αγορά. Από τους ξένους, πολύ ενδιαφέρον έχει ότι έχουμε το μεγαλύτερο κομμάτι, άρα από τους περίπου 2-3 χιλιάδες πραγματικά internationals, η νούμερο 1 αγορά, από τους 6.000 διεθνείς, η top αγορά είναι η Αμερική. Άρα 2.000 εξ αυτών είναι Αμερική, Γερμανία, Ελβετία. Έχουμε ωραίες και υγιείς αγορές, με την έννοια ότι επισκέπτονται, το γνωρίζουν κτλ. Έχουμε και Μέση Ανατολή, με Αίγυπτο, Τουρκία, Ισραήλ, αλλά και έξω από αυτό. Έτσι. Ακόμα και Αυστραλία, στην οποία έχουμε και ένα ταξίδι φέτος να πάμε να. Κύριε Παναγιωτίδη, να έρθω σε εσάς. Πώς αποδέχτηκε η αγορά, πώς αποδέχτηκε ο κόσμος, πώς αποδέχτηκε
συνολικά η περιοχή, την επένδυση που κάνατε στα αστέρια και πώς εξελίσσεται το όλο εγχείρημα έως τώρα, δεδομένου ότι κάτι τέτοιο δεν υπήρχε και επί πολλά έτη στην Γλυφάδα δεν γίνονταν καινούργιες αναπτύξεις ξενοδοχείων. Άρα εσείς ανοίξατε το δρόμο ουσιαστικά και πλέον γίνονται και κάποιες ακόμη τώρα που είναι φυσικά πολύ μικρότερου ελληνικούς και είναι κυρίως ξενοδοχεία πόλης. Δεν έχουν καμία σχέση με το resort το δικό σας. Ναι, ισχύει αυτό που λέτε. Ουσιαστικά το ξενοδοχείο μπήκε σε πλήρη λειτουργία τα μέσα του 2024. Όπως κάθε ξενοδοχείο, και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό, πέρασε τα προβλήματα νεότητας, τα οποία φυσικά διορθώθηκαν, και πλέον σήμερα τα αποτελέσματα του Ιουνίου είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Η πληρότητα έχει φτάσει στο 80% και όλες οι αποδόσεις, όλα τα οικονομικά αποτελέσματα και στα δωμάτια αλλά και στα F&Bs που παίζουν ένα σημαντικό ρόλο στο έσοδο των ξενοδοχείων πλέον είναι εξαιρετικά υψηλά. Ωστόσο δεν εφησυχάζουμε. Θυμόμαστε ότι ακόμη και το Four Seasons στον Αστέρα πέρασε 7 χρόνια για να οριμάσει και να φτάσει σήμερα να έχει 56 εκατομμύρια EBITDA, που σίγουρα είναι το benchmark της αγοράς. Έχει πολλή δουλειά ακόμα για να οριμάσει το one and only, αλλά νομίζω ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο και η επένδυση είναι εξαιρετική, το location είναι φοβερό και νομίζω απλώς είναι θέμα χρόνου για να φτάσουμε σε ακόμα υψηλότερα επίπεδα αποδόσεων. Άρα ξαναγίνεται προορισμός το κομμάτι των νοτιών προαστίων, έτσι. Ακριβώς έτσι, και προφανώς και όλα αυτά που πρόκειται να γίνουν στο παραλιακό της Λάμδα συνάδουν σε αυτό. Θα αλλάξει όλη η γεωγραφία της Αττικής με όλα αυτά που γίνονται και ουσιαστικά έτσι έπρεπε να ήταν. Είναι ένας προορισμός διεθνής και δεν έχει καμιά σχέση με αυτό που ξέρουν παλιά όταν λειτουργούσε η παλιά Ολυμπιακή και το αεροδρόμιο. Δεδομένου ότι ο χρόνος πιέζει και το προσωπικό μου χρονόμετρο κατέγραφε τόση ώρα, θα είμαι αυστηρός με το χρόνο λοιπόν, θα σας ευχαριστήσω και τους τρεις που ήσασταν μαζί μου, ευχαριστώ και εσάς που μας παρακολουθήσατε και να ζητήσω βεβαίως να υπενθυμίσω να μην ξεχάσετε όσοι ήδη δεν έχετε πάρει το white paper να το παραλάβετε κατά την έξοδό σας από το χώρο.